Λοιπόν, παιδιά μου, έφτασε η ώρα. Εδώ είμαστε. Οι Κλαρινογαμπροί έχουν τηλεφωνήσει και είναι σε αναμονή. Είμαστε έτοιμοι να βγούμε αέρα. Σηκώνω ποντισιόμετρα και ό,τι γίνει έγινε. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα, Πάτρικ. Έλα, καλησπέρα, πώς πάμε? Καλησπέρα, ελπίζω να με ακούτε και οι δύο πολύ καλά. Καμπάνας ακούμε. Μια χαρά, μια χαρά. Λοιπόν, τι κάνεις? Το τραγούδι δεν ακούω όμως, αυτό που ξεκίνησες. Α, περίμενα να το ακούσεις. Σήκωσε το, γιατί αυτό έχει κάνει ιστορία χθες προχθές. Α, κατάλαβα, περίμενε. Ναι, οι μπάρες παραμιλάνε ακόμα. Τι έγινε, πείτε μας την ιστορία του τραγουδιού. Με αυτό το τραγούδι, να ξέρεις, σπάσαμε ένα μαγαζί στην Ξάνθη. Α, εξηγηθήκατε πολύ όμορφα δηλαδή εκεί στην Ξάνθη. Κλαρινογαμπρικά. Κλαρινογαμπρικά, λοιπόν, να πούμε στους φίλους ακροατές ότι έχουμε κοντά μας τον κλαρίνο και τον γαμπρό. Ο ένας ο οποίος σπουδάζει στην Ξάνθη, νομίζω, και ο άλλος είναι στην Αθήνα. Σωστά. Ναι, σωστά. Σκληρή λεπτομέρεια το σπουδάζει στην Ξάνθη, δεν έπρεπε να το πούμε μάλλον. Δεν πειράζει, δεν νομίζω να μας. Δεν πειράζει, ποιος θα σε καταλάβει τώρα, εντάξει. Να χώνεσαι, είμαστε και δύο από Αθήνα εξάλλου. Ωραία, μια χαρά. Λοιπόν, πείτε μας, παιδιά, καταρχήν για την έμπνευση της σελίδας. Πώς δημιουργήθηκε αυτή η σελίδα και για ποιους σκοπούς? Να ξεκινήσω. Ξεκινά. Πες εσύ. Λοιπόν, ήμασταν και οι δύο στην Πάρο. Στην Πάρο. Ήτανε Πάσχα. Πολύ ωραία. Άραζαμε σπίτι του συνάδελφου από εδώ. Ναι. Και λέγαμε ιστορίες, κάναμε πλάκα ένας τον άλλον. Άντε κάνε κανένα κλαρίνο, άντε κλαρινέτωσε, άντε κλαρίνο κλπ. Ναι. Και έτσι όπως έχω το κινητό, μόλις είχα πάρει ένα κινητό που έμπαινα στο ίντερνετ αμέσως, πατάω γκουγκλάρω τη λέξη κλαρίνο. Ναι. Και βγάζει κατευθείαν και στο σλάρι κάπου κλαρινογαμπρός και τα λοιπά. Πάμε, βλέπουμε να δούμε τι γίνεται. Και ένα σου λέει, από τότε έχουμε τρελαθεί και αλλάξει όλη μας ζωή, δηλαδή έχει γίνει χαμός. Έχει γίνει χαμός, έτσι. Θέλουμε να κλείσουμε ένα χρόνο που ζούμε πλέον. Να σας ρωτήσω κάτι. Πριν δεν ζούσαμε. Η σελίδα αυτή υπήρχε και παλιότερα, αλλά διαγράφηκε και ξαναφτιάχτηκε. Ναι, δικιά μας ήταν κι αυτή. Ναι, είχαμε κάνει κάτι πολύ δυνατές πλάκες και σε κάποιους δεν άρεσαν. Και αναγκαστήκαμε, μάλλον μας έκλεισε το Facebook τη σελίδα. Σκληρό αυτό. Αλλά ναι, εντάξει, ψάξαμε λίγο τις ρυθμίσεις του Facebook να δούμε τι είναι νόμιμο και τι παράνομο. Ναι. Τα βρήκαμε όλα, τέλος πάντων, τους παραμέτρους. Οπότε τώρα ξέρουμε τι ακριβώς πρέπει να κάνουμε ώστε να μην μπορούν να μας κλείσουν. Πόσα μέλη είχε η παλιά σελίδα? Όταν μας κλείσαν είχαμε γύρω στις 5.500. Α, τώρα έχετε ανέβει πιο πολύ δηλαδή η δεύτερη σελίδα. Μετά... η δεύτερη ξεκίνησε μέσα Γενάρη και σε 2,5 μήνες είναι στα 10.000. Είμαι πολύ χαρούμενος που εν ώρα, δηλαδή κατά τη διάρκεια της εκπομπής, η σελίδα έκλεισε τα 10.000 μέλη. Νομίζω ότι ήταν σημαδιακό αυτό που συνέβη. Ήταν και γουρλής, η αλήθεια είναι. Από τότε που εμφανίστηκες παραμιλάει όλη η σελίδα. Πραγματικά οι φίλοι μου λένε ότι επειδή και εγώ έχω κάποιες σελίδες και η μία κιόλας έχει και 40.000 κόσμο, δεν ασχολούμαι βέβαια με τις δικές μου σελίδες. Πιο πολύ ασχολούμαι με τη δικιά σας παρά με τη δική μου. Αγόρι μου. Αφού είσαι δικός μας, ρε. Πραγματικά όμως περνάω αρκετό χρόνο στη σελίδα Κλαρινογαμπρός. Όταν είσαι Κλαρινογαμπρός και βρίσκεις τους ομοίους. Φυσικά με αφορά άμεσα αυτή τη σελίδα, γιατί υπήρξα και νομίζω πως υπάρχω ακόμα βαθιά μέσα μου μεγάλος Κλαρινογαμπρός. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω κάτι όμως. Πες μου. Πιο πολύ χρόνο ασχολείσαι, για να δω τι Κλαρινογαμπρός είσαι, με τη σελίδα Κλαρινογαμπρός ή με τις γκόμενες στο chat? Δυστυχώς με τη σελίδα Κλαρινογαμπρός. Όχι ρε φίλε, γιατί δεν είσαι τόσο Κλαρινογαμπρός. Καλό να παραείσαι Κλαρινογαμπρός τελικά. Ναι, ασχολούμαι πάρα πολύ με τη σελίδα, το ομολογώ. Οι φίλοι έχουν πάθει σοκ δηλαδή με αυτά και με αυτά. Και μου λένε τι έγινε, κόψε και τέτοια. Τι να κόψεις τώρα, γίνεται? Λοιπόν, έχετε τα χαιρετίσματα από τη σελίδα τους Γήπες, από τον ιδιοκτήτη της σελίδας Οι Γήπες, την ξέρετε αυτή τη σελίδα? Όχι, αλλά ξέρω την έκφραση νομίζω. Είναι οι Γήπες, λοιπόν, είναι μια σελίδα οι οποίοι και αυτοί έχουν έναν, ξέρετε, ιδιαίτερο ρόλο έτσι σαν σελίδα. Ό,τι κινείται εκτελείται, αν έχω καταλάβει. Ακριβώς, όπως το είπες, είναι μια σελίδα των 80 μελών. Είναι, ξέρεις, για πολύ κρυφά πράγματα. Οι Γήπες είναι κολαπτώμενοι Κλαρινογαμπροί, τι νομίζεις? Ναι, έτσι είναι αυτή. Μα λοιπόν. Το καλοκαίρι ατάκες ήταν πού πας Κλαρινογαμπρέ, τι κάνεις ρε Γήπα, τέτοια πράγματα. Ναι, ισχύει. Λοιπόν, ο ορισμός τώρα εκεί στις πληροφορίες της σελίδας έχει ένα ολόκληρο κατεβατό το οποίο το έχω διαβάσει πάρα πολύ καλά και το έχω μάθει σαν ποίημα. Πώς ναι, το είναι ένα άρθρο που υπάρχει στο ίντερνετ, η αλήθεια είναι. Αυτό ποιος το έχει γράψει? Το έχει γράψει κάποιος από τους δυο σας? Όχι. Το βρήκαμε και το επεξεργαστήκαμε. Το επεξεργαστήκαμε εμείς, το βρήκαμε στο ίντερνετ που έχει γραφτεί πολλά χρόνια πριν. Πολλά χρόνια, καμιά πενταετία. Όταν στην προσπάθειά μας να δώσουμε τον ακριβή ορισμό, να δούμε τα χαρακτηριστικά ποια είναι, ώστε να έχουμε μια ολοκληρωμένη άποψη για τη σελίδα και αυτό που πάμε εκείνη την ώρα να κάνουμε. Να σου πω την αλήθεια, η σελίδα
Δεν βγήκε ούτε για διαφημίσεις που λένε κάποιοι, ούτε για τίποτα. Βγήκε απλά και μόνο για την καβλάντα που κάνουμε εμείς για την πλάκα. Ωραίος. Το χαβαλέ. Και δηλαδή, μισό λεπτό τώρα. Αυτό το ολόκληρο το κατεβατό ορισμός, δεν ξέρουμε ποιος το έγραψε. Κοίτα, ένα κομμάτι του το βρήκαμε. Την Ναι. αρχή, κάπως στην αρχή υπήρχε. Ναι, και Τα υπόλοιπα, τα από κάτω, τα πολλά, τα προσθέσαμε εμείς με τον καιρό. Δηλαδή, συζητάγαμε, μπαίναμε στον υπολογιστή, γράφαμε κάτι. Την άλλη μέρα κάτι πάλι έβγαινε στο προσκήνιο, το γράφαμε. Ρε, πραγματικά. Ήταν τα μάτια μας. Πραγματικά, τι θεούλιδες είστε, ρε παιδιά. Δηλαδή, δεν γίνεται αυτό τώρα. Εδώ εσύ πώς θα αφιερώσεις τη ζωή σου όλη τη διά μας σελίδα, δεν είσαι δηλαδή. Εγώ την έχω πραγματικά τον τελευταίο καιρό, παιδιά. Είστε η μόνη μου παρηγορία. Δηλαδή, μπαίνω στο Facebook, πρώτα κοιτάω τι δημοσιεύτηκε στον Κλαρινογαμπρό και μετά αιτήματα φιλίας και μηνύματα. Φαντάσου. Τα οποία θα πέφτουν βροχή, φαντάζομαι. Μετά τα Κλαρινογαμπρίλια που κάνεις. Ναι, υπέφτουν βροχή γενικώς τα αιτήματα. Δηλαδή, δέχομαι κατά 2-3 αιτήματα τη μέρα. Να ορίστε, και μάλιστα γνώρισα και την Ευδοκία μέσω της σελίδας σας που την τούμπαρα με ωραίο τρόπο. Ξέρεις, η οποία είναι μεγάλη φαν, αν έχω καταλάβει σωστά, αν πρόκειται για την ίδια. Είναι μεγάλη φαν και προσπάθησα και την τούμπαρα να με κάνει έτοιμα φιλίας, κατάλαβες. Καλά δηλαδή, τις έκανες. Δεν γίνεται διαφορετικά. Μέσω της σελίδας, κατάλαβες, κάνεις και το κονέ σου. Καλά, εμείς να σου πω την αλήθεια, επειδή μας στέλνουν συνέχεια μηνύματα να ανεβάζουμε κλαρινογαμπρούς, εικόνες, φράσεις, γνωμικά και τέτοια. Η αλήθεια είναι ότι μία στις 5 γυναίκες τις πετάμε ατάκες τύπου δώσαμε το τηλέφωνό σου και μας στέλνουν την εικόνα και λέμε το τηλέφωνο ακόμα δεν το έστειλες όμως και κάνουμε και καβλάντες αυτές. Αλλιώς δεν θα ήμασταν κλαρινογαμπροί, αλλιώς θα ήμασταν ξέρω άλλη σελίδα, κάτι άλλο. Έπεσε τρελή ατάκα σήμερα που λέει κάποια κάνετε φοβερή δουλειά στη σελίδα σας και τις απαντήσαμε. Και οι γονείς σου κάνανε φοβερή δουλειά κάνοντας εσένα. Και άρχισε αυτή μετά. Σας ευχαριστώ, μη μου κάνετε πλάκα και τέτοια. Πραγματικά θέλω να έχει πολύ μέλλον αυτή η σελίδα και γιατί όχι και επαγγελματικό μέλλον. Πρέπει να το σκεφτείτε πολύ σοβαρά. Να εκδοθούν και κάποια έντυπα, κάποιο μικροπεριοδικό του στυλ μηνιαίο, όχι μηνιαίο, εξαμηνιαίο με φωτογραφίες και τέτοια. Εντάξει, το πας πολύ μακριά. Εμείς η αλήθεια είναι ότι το κάναμε για μας, για τους φίλους μας, για να γελάμε, αλλά δεν ξέραμε ότι θα φτάσει τόσο μακριά. Όντως, ναι. Πιστεύω ότι έχει πολύ δρόμο ακόμα η σελίδα. Είστε ακόμα στην αρχή δηλαδή. Θεωρώ ότι πλησιάζετε τουλάχιστον κάποια στιγμή και τα 50.000 μέλη ίσως. Δεν ξέρω, ακόμα θα δούμε. Θα από το χρόνο που θα αφιερώσουμε και πώς θα το προχωρήσουμε. Αλλά εντάξει, ποτέ δεν μπορείς να πεις κάτι. Ότι είναι στάνταρ. Καταρχήν όλα τα καμάκια αυτά που δημοσιεύεται καθημερινώς, δηλαδή ξέρω εγώ αυτά τις καβλάδες που γίνονται μεταξύ ανδρών και γυναικών, πρέπει να τα σημειώνετε κάπου, να τα έχετε σαν αρχείο. Και τα μισά είναι δικά μας. Κάποια τα γράφουμε τελείως μόνοι μας. Κάποια τα βρίσκουμε από φίλους μας. Είστε θεοί, ρε, τι να λέμε τώρα, αλλά εντάξει. Το θέμα είναι ότι έχουμε και τη δυνατότητα είτε καλοκαίρι είτε χειμώνα στα μέρη που ζούμε να εφαρμόζουμε τις ατάκες αυτές και εμείς και οι φίλοι μας και να πέφτουν χαστούκια, ποτά στη μούρη ή φορτωτικές. Έχει πολύ πλάκα τέλος πάντων και βλέπεις τι δουλεύει και τι δεν δουλεύει. Πάμε τώρα λίγο σε πιο προσωπικά θέματα. Δεν θα αποκαλύψουμε ονόματα και τέτοια. Θα πούμε μόνο στην προσωπική σας ζωή, έτσι. Ναι. Πώς είστε με τις γυναίκες γενικότερα, τι επαφή έχετε σχέσεις, έχετε one night stand που λέμε, δηλαδή τι κάνετε στην προσωπική σας ζωή, πείτε μου λίγο. Εντάξει, όπως κατάλαβες θα είναι δύσκολο να έχουμε σχέση και να γίνεται όλη αυτή η καβλάντα και να συνεχίζουμε να κάνουμε αυτή τη σελίδα και τη δουλειά όλη αυτή που τραβάμε εκεί μέσα. Ναι. Ακριβώς. Η σελίδα πήρε τα πάνω της έχοντας και τους δύο μας ελεύθερους. Ναι, πάντα ο άντρας ελεύθερος λειτουργεί σε τέτοια πράγματα. Δεν γίνεται τώρα να είσαι. Δεν γίνεται. Γίνονται τα απαραίτητα πεσηματικά, τα απαραίτητα έτσι, κόλπα, χωρίς βέβαια να υπάρχει κάτι μόνιμο για κανένα από τους δύο μας προς το παρόν. Τι ποσοστό φορτωτικών δηλαδή έχετε, ας πούμε, τι φορτώνετε. Φορτώνετε 3 γυναίκες το μήνα ο καθένας, 4, 5. Τι ποσοστό φορτωτικής. Τη μεταφορική ο Ανάργυρος, κάπου εκεί. Μεταφορική ο Ανάργυρος. Μεταφορική ο Ανάργυρος μας έχει πάρει τηλέφωνο να γίνει χορηγός. Αλήθεια τώρα, δεν σου κάνω πλάκα. Μεταφορική ο Ανάργυρος. Λοιπόν, έχετε χαιρετίσματα εδώ από φίλους ακροατές. Ο Άγγελος μας γράφει ότι θα πολεμήσουμε τη χολή. Σκληρό αυτό. Εντάξει, είναι από τις πρώτες σελίδες. Άλλο είδος, παιδιά. Όχι, εμένα πραγματικά η χολή πλέον, εντάξει, παλαιότερα ανέβαζε κάποια πράγματα έτσι καλά και τέτοια, πλέον δεν με εκφράζει καθόλου. Την έχω γραμμένη κανονικά. Μόνο κλαρινογαμπρό. Εντάξει, να σου πω κάτι. Εμείς που έχουμε συζητήσει με πολλά παιδιά που μας έχουν στείλει μηνύματα, με φίλους μας, με haters, ας πούμε, τη σελίδα, με πολλούς. Με haters. Έχουνε. Εντάξει, εκεί μαγειρεύουν στους διαλύσουν, να σκάψουμε τα σπίτια μας, δεν είναι διάφορα αστεία τέτοια. Πρέπει να σου πω κάτι. Είναι λογικό γιατί όταν κάποιον τον παρουσιάζεις και τον περιγράφεις σε μια εικόνα, γιατί όπως έχεις παρατηρήσει, εμείς περιγράφουμε, δεν κάνουμε κριτική. Ναι. Και περιγράφουμε μια φορά και τι βλέμμα έχει για παράδειγμα. Δεν λέμε ότι πώς είσαι έτσι κτλ. Δεν βρίζετε, δεν προσβάλλετε καταρχήν. Εγώ αυτή είναι η γνώμη μου. Ναι, έχουμε προσέξει μετά το κλείσιμο της πρώτης σελίδας και μάλιστα τους επενούμε κιόλας. Λέμε, ας πούμε, για παράδειγμα, ο τάδε τύπος ο οποίος είναι έτοιμος να φορτώσει. Οπότε δεν μπορεί να σου πει κάτι ότι τον βρίζεις. Ναι. Και προσπαθούμε να το προσέχουμε αυτό το θέμα.
Κατάλαβα. Ξέρεις τι γίνεται τώρα? Εδώ μας γράφουν μηνύματα. Ο Βαγγέλης λέει θάνατος στη χολή, θάνατος. Ο Γιάννης μας λέει haters gonna hate. Φαντάσου τώρα, όλοι αυτοί είναι άντρες, άρα είναι κλαρνογαμπρί. Καμία γυναίκα δεν έχει στείλει. Αυτή είναι, ναι, κλαρνογαμπρί. Εγώ θέλω να κάνω ένα κλαρνογαμπριλί και να πω ότι μας ακούει η Αλεξάνδρα και έχει πάθει πλάκα. Μπράβο στην Αλεξάνδρα. Πρέπει να κάνω και εγώ το γαμπριλί και μου πας και πάρω κάνα τηλέφωνο. Ναι. Κάνε το κομμάτι. Ο Αντώνης, ο οποίος ανέβηκε σαν επαιτειακός κλαρνογαμπρός και είναι από τα μεγαλύτερα κλαρίνα, λέει ότι αν δεν είσαι στο κλαρνογαμπρό είσαι social nobody. Social nobody. Και μας ακούει και ένας φίλος από το Ρόντο, ο οποίος αναγκάστηκε να μετακομίσει εκεί λόγω σπουδών, αλλά εφαρμόζει τις τεχνικές του κλαρνογαμπρισμού και στα κρύα, έτσι, εκεί, στο Τορόντο, στις 40. Στο Τορόντο εκεί πέρα έχει εύκολα θύματα από ό,τι ξέρετε, δεν είναι Ελληνίδες. Έχουν, ναι, πέφτουν πιο εύκολα. Γιατί πιστεύω ότι ο κλαρνογαμπρός έχει και ως το Δημήτρη τον πορνομετανάστη, δεν ξέρω αν τον ξέρετε το Δημητράκη τον πορνομετανάστη. Σημαντικό κεφάλαιο για τη μας μιλάει για τον εθνικό γαμισμό, δηλαδή είναι πιο cool τα πράγματα εκεί στο Τορόντο και γενικά στα βόρεια. Ναι. Στο βόρειο ημισφαίριο της γης έτσι είναι πιο. Εδώ στα νότια, στα μεσογειακά είναι πιο ψωνάρες λίγο, ξέρεις. Είναι λίγο. Πιο. Ναι, λίγο. Δεν τους προσεγγίζει τόσο εύκολα. Ναι, ναι. Ξέρεις τι γίνεται σε σχέση με αυτό που λέγαμε πριν με αυτούς που θίγονται κλπ. Ξέρεις, αυτό που κάνετε εσείς είναι και μια μορφή σάτυρας, έτσι. Βέβαια. Είναι και εγώ επειδή γουστάρω, είμαι άνθρωπος σάτυρας, τη γουστάρω πάρα πολύ. Και το εκπομπή σου τα λέει όλα, έτσι. Το αποδεικνύω αυτό και μέσα αυτά που γράφω στις σελίδες σας κλπ. Είναι πολύ δύσκολο κάποιος άνθρωπος να το δεχτεί αυτό για τον εαυτό του. Δηλαδή, φαντάσου τώρα, εσύ δεν μπορείς να το φανταστείς, αλλά σκέψου τον εαυτό σου σε μια σελίδα να σατυρίζεται, ρε παιδί μου, του στυλ κλαρνογαμπρό, σχολή κλπ. Ναι, είναι δύσκολο. Είναι πολύ δύσκολο να το δεχτεί ο άλλος. Και εφόσον το δέχεται, είναι μεγάλη μαγιά για μένα, έτσι, να μπορείς να δεχτείς το να σε σατυρίζουν και γενικά να σε σαρκάζουν, έτσι. Βέβαια, η αλήθεια είναι ότι είμαστε οι πρώτοι που λέμε ότι είμαστε κλαρνογαμπροί, για να μην έχει κανένα πρόβλημα, έτσι. Ναι, ελπίζω να το έχει παρατηρήσει στα σχολεία μας. Και κάπου στο χήμα είναι πεταμένη και μια δικιά μας φωτογραφία μαζί με φίλους μας. Την για να μην έχει κανείς να πει ότι δεν υπάρχουμε. Δηλαδή υπάρχετε κάπου μέσα. Τρομερή αποκάλυψη, παιδιά, αυτή τη στιγμή. Το θέμα είναι ότι υπάρχει τώρα τελευταία. Είναι τόσες πολλές φωτογραφίες που δύσκολα θα καταλάβετε ποιος είναι ποιος. Ναι, δεν μπορούμε τώρα. Πού να ψάξουμε. Το σχόλιο είναι ίδιο άλλωστε. Κατάλαβα. Είναι δηλαδή μιλάς για τον εαυτό σου σε τρίτο πρόσωπο στην ουσία. Όπως κάνουν και άλλοι κλαρνογαμπροί. Έχει γίνει και αυτό, ναι. Όπως το κάνω εγώ με τις δικές μου. Ακριβώς. Στη φωτογραφία μεγατόνων που μας έστειλες. Ναι. Να σας ενημερώσω, παιδιά, ότι θα σας στείλω φωτογραφία μεγατόνων ίσως και σήμερα. Τι γίνεται τώρα. Ο Ελίτης, νομίζω ο Ελίτης, έλεγε ότι αν δεν μπορείς να βρεις την άνοιξη, φτιάξ' την. Κάπως έτσι δεν το λέει. Όχι έτσι. Ωραία, λοιπόν, εγώ έβγαλα το δικό μου ρητό που λέει: αν δεν μπορείς να αγοράσεις το Vagrancy, φτιάξ' το. Έχω φτιάξει λοιπόν ένα μπλουζάκι, το λεγόμενο Viagrancy, με σήμα το ψαλίδι με το προφυλακτικό, θα το δείτε. Θα με δείτε με σκισμένο μπλουζάκι τύπου Vagrancy, καλπάκης δηλαδή, να βγάλω φωτογραφία να τη δείτε κι εσείς. Και τρύπες από το σκόρο, τον Ιταλικό. Έτσι, που το τρώει μεγαλύτερες τρύπες. Εντάξει, τι έχετε να πείτε για το Vagrancy? Κοίτα, είναι μια μάρκα η οποία μας έχει δώσει άπειρες φωτογραφίες. Αχα. Πολύ δεν έχω να πω κάτι. Τα ρούχα, εντάξει, προσωπικά εγώ δεν έχω κάτι της μάρκας αυτής. Αλλά είναι κλαρνογαμπρική, ξεκάθαρα. Κλαρνογαμπρική, ναι, εννοείται αυτό. Έχει κάποια πολύ ωραία πράγματα, αλλά εντάξει. Είναι κλαρνογαμπρική μάρκα. Τώρα, εντάξει, τώρα μου μοστράρει τώρα το τζάκετ που φοράγαμε στο στρατό με ραμμένα 2 γαλόνια και μια αμερικάνικη σημαία. Τι μόδα είναι αυτή, τέτοια μόδα έκανε και η γιαγιά μου να πούμε. Εγώ που ανέβηκα, επισκέφτηκα εδώ τον κολλητό μου στην Ξάνθη. Νομίζω ότι η Vagrancy είναι και από Θεσσαλονίκη, έτσι δεν είναι? Δεν ξέρω από πού είναι. Από Θεσσαλονίκη. Ναι, είδα πολλά φαινόμενα στη Βόρεια Ελλάδα. Γενικά στην Ξάνθη είναι άνδρο κλαρνογαμπρισμό. Είναι από τα κάστα που θα πέσουν τελευταία, έτσι νομίζω. Εδώ ο φίλος ο Βαγγέλης μας λέει ότι συμφωνούν τα παιδιά να προωθήσουν τη σειρά Βαγγέλανση από κλαρινάκια. Τι από κλαρινάκια? Είναι ο κλαρινογαμπρός που έβαλε τη φωτογραφία δεξιά με τη φλογέρα, με τον παπιόν. Καλά, αυτός έδωσε πολύ. Εντάξει, πολλές ιδέες μπορούν να. Πολλοί μπορούν να εμπνευστούν ιδέες από τη σελίδα, από άλλες διάφορες μάρκες και να κάνουν το δικό τους κομμάτι, να μας στείλουν και να τις προωθήσουμε κι εμείς. Ναι, δεν έχουμε προβλήματα με αυτά. Λεφτά δεν βγάζουμε αυτό που κάνουμε, πλάκα κάνουμε και όποιος θέλει στήριξη από εμάς θα την έχει. Μπράβο ρε παιδιά, γι' αυτό σας πάω. Να ξέρω να ρωτήσω κάτι άλλο, κάτι άσχετο που μου ήρθε τώρα. Έχεις πετάξει ατάκα από αυτές που έχουμε γράψει σε γκόμενα με σκοπό να τη ρίξεις, αλλά στα σοβαρά, όχι στην πλάκα? Παιδιά, δεν έχω πετάξει. Έχω όμως το προσωπικό μου σημειωματάριο που σημειώνω τις καλύτερες. Καλά, δεν τρέπεσαι το ότι είναι αυτό που καλείσαι κλαρνογαμπρός? Μισό λεπτό. Περίμενε, όχι αυτό πες μου. Λοιπόν, περίμενε. Επειδή δεν βγαίνω συχνά έξω, έτσι είμαι άνθρωπος που έχω κλειστεί πιο πολύ τώρα τελευταία, δεν πολύ βγαίνω για ποτά και καφέδες κλπ. Πέταξα ατάκες Σάββατο βράδυ που είχα ντυθεί κλαρινογαμπρός και μπορώ να σας πω, παιδιά, ότι είχα πολύ μεγάλη επιτυχία χωρίς να το περιμένω. Κοίτα, η αλήθεια με πλησιάζαν οι γυναίκες από μόνος τους, παιδί μου.
Είχες βάλει το μαγνήτη μάλλον να δουλεύει. Είχα βάλει τα Cougars, με πλησιάζουν, ήθελα να με ξεσκίσουν τα ρούχα, να με κάνουν πράγματα. Λίγο το Βασιβέ, λίγο το μαλλί κλαρίνο. Λίγο το βλέμμα που ρίχνει πολυκατοικία. Άστο το βλέμμα, ισοπεδώνει τα πάντα. Να σου πω και κάτι. Η αλήθεια είναι ότι πολλές φορές αυτές οι ατάκες είναι από μόνες τους αστείες. Οπότε μεταξύ σοβαρού και αστείου μπορεί να γίνουν πολλά πράγματα. Σωστός. Οπότε θέλω να σου πω ότι. εντάξει, την πιο ας πούμε κλασική, αν πάει να πει σε μια κοπέλα να σου πω ζαχαροπλάστη, ο ματέρας θα γελάσει. Ναι. Ούτε θα νευράσει, δεν θα το πάρει Αλλά σοβαρά. δεν έχει ακούσει αυτή την εικόνα. Ναι, και μετά θα αρχίσει κουβέντα. Οπότε μπορείς με τον πυριμπύρι να την προσεγγίσεις καλύτερα. Εγώ γέλασα πολύ με το τελευταίο που κάποιος κλαρινογαμπρός σηκώθηκε πάνω στην μπάρα να χορέψει τσιφτετέλη και έσπασε και πλήρωσε όλη την κάβα. Έχουν γίνει και έχουν ξεφτυλιστεί άτομα. Δυστυχώς. Εμείς κάναμε το άλλο σε αυτά τα καρναβάλια. Ήμασταν στην Ξάνθη, Ναι. σε ένα μαγαζί. Καλύτερα να μην πω όνομα και τέτοια. Ναι, καλύτερα όχι. Την Και με το τραγούδι στο που My μας Club. δίνανε και ποιοι είμαστε. Στο My Club. όχι, αυτό είναι το καλοκαίρι ανοιχτό. Α, Και με το να το που... βλέπει. Ο κλαρινογαμπρός ξέρει και πότε ανοίγουνε. Βέβαια. Και με το που έβαλε αυτό το τραγούδι στην αρχή της συνέντευξης, ναι. το ζητήσαμε από τον DJ 5 συνεχόμενες φορές και το έβαλε. 8 ώρα το στο πρωί. μπαρ χωρίς να κατέβουμε. Ευτυχώς που δεν έσπασε. Ναι, να σου πω κάτι στην Ξάνθη, άσχετο τώρα αυτό. Το βάλανε το τραγούδι που ζητήσατε. Το ξέρετε ότι εδώ πέρα στις Σφαίρες, σε ένα χωριό έξω από την Το Αλεξανδρούπολη, ξέρουμε, ναι. ζητάνε να βάλουν τα καγγέλια σε μαγαζί και δεν τα βάζει ο DJ γιατί λέει θα χαλάσει τη σειρά του προγράμματος. Καλά, είναι κλαρινογαμπρός και δεν το ξέρει αυτό. Το Αυτό άκουσα μάλλον και είναι αυτό. κρύφο κλαρινογαμπρός και κάποια στιγμή πρέπει να βγει από αυτό το Πρέπει να βγει τρυπάκι από του. Πρέπει να βγει. Οι περιγραφές μας γενικά πώς σας φαίνονται, δηλαδή, καλά, η τελευταία περιγραφή νομίζω μέτρησε πάρα πολύ. Με τον κλαρινογαμπρό της νύχτας από τον DC, έτσι. Έχεις φοβερό ταλέντο. Εγώ το λέω ανοιχτά αυτό. Έχεις φοβερό ταλέντο στην περιγραφή και όρεξη καταπληκτική. Ναι, ισχύει αυτό. Εκείνη την ώρα δηλαδή βρίσκεσαι σε πραγματικά σε ίστρο. Πραγματικά δεν ξέρω, ισχύει αυτό που λες, δηλαδή με έχεις καταλάβει χωρίς να με ξέρεις. Πραγματικά βρίσκομαι σε ίστρο. Δεν με νοιάζει τίποτα γύρω μου το τι γίνεται. Αυτό που θα γράψω εκείνη τη στιγμή είναι αυτό, τελείωσε. Και εμείς είναι φορές που έχουμε, ας πούμε, τρεχάματα, είμαστε μεταξύ σχολής προπόνησης, μεταξύ καφέ, κλαρινογαμπρισμού κτλ. Και αναγκαζόμαστε να ξεπετάξουμε τις φωτογραφίες στα γρήγορα για να βγούμε. Και άλλες φορές που γράφουμε ένα βιβλίο. Δηλαδή, θέλω να σου πει, με συγχωρείς που διακόπτω, θέλω να σου πει ο συνάδελφος, δηλαδή το ποσοστό κλαρινογαμπρισμού εκείνη τη στιγμή είναι πολύ μεγαλύτερο από το ποσοστό έμπνευσης για τη σελίδα κλαρινογαμπρός. Κατάλαβα. Δηλαδή, Ναι. σκοπεύεις να βγεις το κλαρινογαμπριλίκι, γράφεις, ανεβάζεις κανένα δύο συναδέλφους, φεύγεις. Δεν θα γίνει ο χαμός, αλλά υπάρχει, ας πούμε, στον κάμπο αυτό. Ναι, ισχύει, για να είστε ενεργοί συνεχώς. Λοιπόν, τώρα ο Άγγελος μας λέει πριν κλείσουμε τη συνέντευξη να δώσουν μια συμβουλή να την κρατήσουμε σαν φυλακτό. Θα δώσουμε, ναι. Θέλει να δώσει μια συμβουλή και ο Γιάννης ο Λαχανάς, ο γνωστός host της νύχτας εκεί στο Live Club, λέει ότι θέλει να σας στείλει κάποιες αποκλειστικές φωτογραφίες από το Live. Από το Live Club, έτσι. Αυτή λέει ότι θέλει στη σελίδα και θα επεξεργαστούμε όλα. Είναι ανοιχτή τα παιδιά. Πείτε μας λοιπόν και τη συμβουλή σας, γιατί θα πάμε στη διαφημίση. Είναι 8 και 4. Φάγαμε σχεδόν ένα μισάωράκι μαζί εδώ. Μην νομίζετε. Σαν 5 λεπτό μου φάνηκε. Σαν 5 λεπτό. Θα τα ξαναπούμε βέβαια, έτσι. Δεν είναι η τελευταία Φυσικά, συνέντευξη. και ανυπομονώ να βρεθούμε και από κοντά. Καλά. Όποτε το φέρει ο δρόμος. Εννοείται αυτό. Εδώ στην Ξάνθη, εγώ είμαι Αλεξανδρούπολη. Το opening του My Club, να ξέρεις, στείλε μήνυμα, θα σε υποδεχτώ. Καλά, θα γίνει αυτό. Μη σου τρώσω κανένα κόκκινο χαλί και τρελαθείς και δεν το ξέρεις. Ισχύει ότι θα γίνει κάτι τέτοιο, παιδιά. Πραγματικά όμως. Στο My Club θα έρθω, έχω και φιλαράκι στην Ξάνθη. Ωραίος. Λοιπόν, πείτε μας λοιπόν και κάτι τελευταίο για να κλείσουμε. Και εδώ είμαστε, ό,τι θέλετε, πείτε το. Λοιπόν, θα μιλήσω εγώ, θα πω ένα πράγμα έτσι που έχω εγώ στο μυαλό πάντα. Ναι. Και θα αφήσω και το έτερο κλαρινογαμπρικό μου ήμιση να συμπληρώσει. Εγώ έχω να πω λοιπόν ότι δεν πρέπει κανένας Ναι. με τίποτα να καταπιέζει τον κλαρινογαμπρό που έχει μέσα του. Τίποτα άλλο. Αυτή είναι η μοναδική μου συμβουλή. Δηλαδή βγάλτε τον κλαρινογαμπρό έξω. Ναι, γιατί πάρα πολλοί είναι κλαρινογαμπροί και δεν το παραδέχονται. Καλή ώρα κάποια πολύ κοντινά μας πρόσωπα. Ναι. Ονόματα δεν λέμε. Ξεκάθαρα. Και κάποια στιγμή έρχεται η έκρηξη. Σωστό αυτό. Και μετά δεν ξέρουν από πού να κρυφτούνε. Πρέπει λοιπόν να είμαστε ο εαυτός μας με λίγα Ο λόγια. εαυτός μας με λίγα λόγια, αλλά και επειδή ο Έλληνας άντρας είναι συνήθως και κλαρινογαμπρός, αυτά τα δύο πάνε χέρι-χέρι, θα έλεγα να μην κρυβόμαστε. Έτσι, πολύ καλά τα λες. Καλά, και να συμπληρώσω σε αυτό που λέει ότι ναι, δεν είναι ντροπή ο κλαρινογαμπρισμός. Το κλαρινογαμπρίζιν εστί φιλοσοφήν. Ακριβώς. Και εγώ θέλω να προσθέσω. Ναι, πες μας. Γιατί έχω να σου πω και το άλλο. Ένας μεγάλος κλαρινογαμπρός, αστροφυσικός κλπ. Μαθηματικός. Ναι. Ελπίζω να τον ξέρεις, ένας ο Άλμπερτ Αϊνστάιν, έτσι λέγεται. Ξέρεις τι έχει πει. Τι έχει πει. Έχει πει, λέει, ότι κάθε άνθρωπος λέει, πρέπει πρώτα στη ζωή του να σπουδάσει, να πάρει ένα πτυχίο
Ναι. Και μετά από αυτό λέει πρέπει να περάσει 6 μήνες σαν οδηγός ταξί και άλλους 6 μήνες σαν μπάρμαν. Μόνο τότε θα έχει το δικαίωμα, λέει, να θεωρείται μορφωμένος αρκετά. Πω, ισχύει. Ξέρεις, γιατί εκεί πέρα έχεις επαφή με τον κόσμο, μιλάς, καταλαβαίνεις πως σκέφτεται ο ένας, ο άλλος, οι άντρες, οι γυναίκες. Και ξέρεις μεγαλύτερος κληρονογαμπρούς από τους ταρίφες και τους μπάρμεν. Όχι, πες μου. Άντε και DJ να είναι. Ισχύει αυτό που λες, όπως ο κουμπάρος μου Αποστόλης και αυτός λάτρης του κλαρινογαμπρισμού, που μου έχει δηλώσει ξεκάθαρα ότι 3 είναι οι μεγάλοι εξομολογητές. Ο παπάς, ο ταξιτζής και ο μπάρμαν. Έτσι. Λοιπόν, εγώ για το τέλος θα κλείσω με μια δικιά μου ατάκα. Πριν πεις οτιδήποτε, να πω εγώ, να στείλω χαιρετίσματα. Στείλε ό,τι θες. Λοιπόν, θέλω να στείλω στα κολλητάρια μου όλα χαιρετίσματα. Ναι. Και ειδικά σε αυτούς που βρεθήκαμε ξανά στα καρναβάλια. Πολύ ωραία. Στο Χρήστο, στο Γιάννη, στο Αλέξανδρο, στη Μαρία, στο Γιάννη, στη Θέη, στη Χριστίνα, στον Κωνσταντίνο. Να στείλω επίσης στον Τόλι, στον Αλέξανδρο, στην Άσπα, στον Νίκο, στον Φάνη, στον Ανδρέα, στον Γιώργο, στην Εύη, στον Ηλία, στο Μανώλη. Μεγάλη κλαρινογαμπρική παρέα. Είμαστε μεγάλη παρέα. Μισό λεπτό. Έγινε καταστροφή. Και στη Ρένα. Λοιπόν, εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ και να σας καληνυχτήσω με μια δικιά ματάκα που λέει: ο κλαρινογαμπρός είναι ένας άντρας με πάθος. Εσύ? Καλό βράδυ, παιδιά, να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλή νύχτα, Πάτρικ.